Παιδιά, Παύλος Gamer εδώ πέρα και σήμερα θα παίξουμε Roblox. Να δούμε λίγο τι παιχνίδι να παίξουμε. Εγώ δεν έχω ιδέα. Θα παίξουμε το Shawarma Track ή το Shawarma και ως κανόμαλης. Πάντα γράψτε μου κάτι στα σχόλια. Τουλάχιστον εγώ θα παίξω το Shawarma Track. Γιατί μου αρέσει πιο πολύ. Πηγαίνει με track. Το Shawarma πηγαίνει παντού. Τέλος πάντων, τώρα θα πάμε μόνοι μας. Ωραία, θα πάμε μόνοι μας. Περιμένω το... πάω μόνος μου. Τρέχω λίγο γρήγορα τώρα γιατί μόνος μου. Τι ωραία. Εντάξει, είμαι μόνος μου. Τι ωραία, το Shawarma μας τράκα. Και εμείς είμαστε εδώ στο παιχνίδι. Βάλτε ένα τεράστιο like για να με ευχηθείτε καλή τύχη. Ωραία, ξεκινάμε το παιχνίδι. Ξεκινήσαμε το Shawarma Track. Εδώ είναι το σπιτάκι μου. Κοιμάμαι στο σπιτάκι μου. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ποιος με παίρνει τέτοια ώρα τηλέφωνο? Πρέπει να κλείσω το ξυπνητήρι. Να, ακόμα μεσάνυχτα είναι ρε φίλε. Ναι, τέλεια στιγμή. Ωραία, ψάχνουμε τα κλειδιά μου. Πού θα τα έχουμε αφήσει? Θα τα έχω αφήσει εδώ. Πού θα τα είχα αφήσει? Να τα είχα αφήσει στην τουαλέτα τα κλειδιά μου. Μόνος μου είμαι εδώ. Α, να τα βρήκα. Πάμε. Θα κλείσω εγώ και την πόρτα να μην μπει κανένα τερατάκι στο σπίτι μου. Αυτό είναι ανοιχτό. Τι στο καλό ήταν αυτό που είδα πάνω, θέμα. Καλός οδηγάρας. Πάρκαρα χάλια, όπως πάντα. Γεια σου. Supplies are in the back aisle. Σαλάτα. Take your time. Shawarma. Κακό. Τα λάβας πρώτα. Το έχω ξαναπαίξει αυτό το παιχνίδι, αλλά δεν το έχω κάνει σε βίντεο, παιδιά. Τέλος πάντων, τα cheese τα έχω πάρει, όπα. Πάμε. Τρέχα λίγο γρήγορα, ρε αγόρι μου. Κάνεις τίποτα. Άντε τώρα και τις κοκακόλες και να τελειώνουμε. Βαριέμαι. Όπα, τέλεια. Να και το τρακ μας το Mercedes. Be careful out there. Οκ. Όπα και το your truck. Ξέρουμε τι κάνουμε. Το έχω παίξει αυτό το παιχνίδι 100 φορές. Μόνο σου. Γεια σας. Γεια σου. Thank you. But let me break the job down real quick for you. First, start with the lavash. Put it on the counter. Θα μας πει πώς θα φτιάξουμε σουάρμα. Add it to the lavash. After that, add toppings. Έχω και ζωή εδώ δίπλα. Αν το βλέπετε αυτό εδώ το 100 είναι ζωή και αυτό το πορτοφόλι και αυτό το σήμα του ευρώ είναι τα λεφτά. Εντάξει. I marked your first stop on the map. Good luck. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ρώμε την οδηγάω. Κάτσε.
Έτοιμος. Άντε τώρα να the shutter. Hey, I'll take a shawarma with sauce, cheese, and salad. Okay. And a cola on the side. Okay, my man. Okay, αυτό στέλνει απ' όλα, οπότε εντάξει. Ένα εδώ. Άμα πήρα το σουάρμα όλο, γιατί πήρα μόνο ένα. Εντάξει. Φοβάμαι λίγο, αλλά εντάξει, επειδή είμαι good boy. Κάτσε να του δω, επειδή είμαι και μόνος μου, δεν είναι και τίποτα άλλο. Έχουμε και ζωή. Thanks. Τέλος πάντων. Ευχαριστώ πολύ για τα 25 ευρώ. Να είστε καλά, καλή υγεία να έχετε. Καλά πάει αυτό εδώ. Θα οδηγάσω μετά. Μετά που θα σερβίσω αυτόν και μετά αυτή την κυριέτσα, τη γιαγιουλιέτσα. Hey, can you make it quick? Εντάξει φίλο μου. Shawarma, cheese, salad on. No drink. Σαγουάρμα, cheese and salad, σαγουάρμα. Σαγουάρμα, salad, cheese and salad. Εγώ σαλάτα εδώ δεν θα βάζα γιατί είναι πριν κανένα 10 χρόνια εδώ πέρα, κανένα 3 μήνες εδώ πέρα θα έχει ξεράσει, αλλά σιγά μου το καταλάβει. Το έχει καταλάβει ο Πέτρος. Shouldn't be out this late. Αυτή η μουσική λίγο με τρομάζει. Να σας το πω από τώρα. Αλλά όταν δούμε το τρομακτικό θα πατήσω ένα παγούς. Τέλος πάντων, πάμε να σκέφτομαι. Η Γιουλιέτσα. Ροχουάρ. Ροχουάρ. Μια ώρα κάνει. Oh, hello, dear. Γεια σου! Could I have a shawarma? Εντάξει κυριέτσι. Salad, no cheese. Με σαλάτα μόνο. Με την παλιάτικη σαλάτα εδώ που είναι 1 χρόνο. Κοίτα εδώ. Η Γιουλιέτσα. Είναι πολύ καλό κόριτσι. Καλό παιδάκι. Δεν είναι παιδάκι, αλλά είναι για Γιουλιέτσα. Thank you, sweetheart. Ευχαριστώ κυρία Γιαγιάκα. Ωραία, καθίστε εκεί πέρα. Λέμε σπρώχνεστε. Shawarma. Just shawarma. Yeah, that's enough. I'm not staying here. Μπράβο, την καλύτερη απόφαση πήρες. Τρέχω όμως λίγο γρήγορα γιατί φοβάμαι. Λίγο φοβάμαι, αλλά εντάξει. Εγώ δεν το έχω τερματίσει, αλλά τέλος πάντων. Find a place to stop. There's gotta be something up ahead. Σταματήσουμε. Νομίζω ότι σταματήσουμε. Να το. Σε αυτούς εδώ δεν δίνουμε, όπως είδατε. Πώς το έκλεισα στον άλλον. Hello, you. Γεια σου. I'll take a shawarma. Just lavash and shawarma. And a cola. Θέλει κοκακόλα, θέλει σουάρμα. Θέλει τα... You're The- very calm. Most people get jumpy this late. You get used to it. Calm suits you. Ας μην γίνει κάτι τραγικό, σε παρακαλώ. Εντάξει. Perfect, thanks. Και νομίζω, παιδιά, όταν εξυπηρετήσουμε τους άλλους δύο, θα... Ο Dexter, παιδιά,
Όσοι δεν ξέρετε, ο Dexter είναι μια σειρά. Busy night? Something like that. Mixed shawarma. Θέλει μίξτα, οπότε θέλει από όλα. Οκ, δεν θέλει κοκακόλα, εντάξει. Το ξέρουμε τώρα. Θέλει από όλα, ωραία. Κάτσε να το φτιάξω εδώ. Επειδή εγώ είμαι και συγκεντρωμένος και θέλω να παραμείνει έτσι. Σαλάτα εδώ δεν θα βάζω εγώ, αλλά δεν θα. Άλλο ένα, ορίστε. Εγώ από τώρα θα κλείσω εδώ το βίντεο. You ever notice how quiet it gets near water? Μην ξεχάσετε να βάλετε ένα like και ένα subscribe και τόλμη.